Έχουμε μαζί μας την Άντζελα Ευρυπίδη, η οποία ήταν η παρουσιάστρια της υπέροχης αυτής βραδιάς. Άντζελα, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Γνωρίζω ότι έχεις ξαναδουλέψει με τη Ζερφάμ. Θα ήθελα να μου πεις λίγο για τη βραδιά τη σημερινή και για τη Ζερφάμ γενικότερα, για τη σχολή. Καταρχήν να ξεκινήσω ότι αυτό που είπα στην αρχή του σοου, ότι όταν ήμουν 17, ότι ήρθα εδώ και έκανα την πρώτη μου πασαρέλα, ισχύει. Δηλαδή ήταν πολλά χρόνια πριν, ξεκίνησα εδώ την πασαρέλα με πολύ καλά μοντέλα της εποχής. Η εμπειρία ήταν εκπληκτική, διότι όντως η κυρία Κλάρα Λικούδη, και τη λέω Κλάρα γιατί την αισθάνομαι η οικογένειά μου, ειλικρινά, είναι από τους ανθρώπους που θα σε πιάσουν, θα σε αγκαλιάσουν, θα σε κάνουν να αισθανθείς πολύ οικία και θα σε βοηθήσουν με όλα σου τα ελαττώματα να τα κάνεις προτερήματα. Γιατί πέρα από το κομμάτι το ότι είναι μια πάρα πολύ καλή σχολή και δεν αμφισβητείται αυτό, διότι μέσα στα χρόνια η Ζερφάμ έχει μόνο ανωδική πορεία και ας υπάρχει αυτή η οικονομική κρίση. Εγώ τη σέβομαι, βλέπω ότι οι συνεργάτες της είναι μόνιμοι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, που σημαίνει ότι τους σέβεται, τους αγαπάει και τους τιμάει. Και όσα μοντέλα έχουν συνεργαστεί, και είναι πολλά, όπως είναι η Νόνα Ιδούνια, ο Μάνος Πανταζής, ο Φώτης Γιαννιώτης, η Βασιλική Τσεκούρη, Μαρκετέ Χρυσαλά, έχουν περάσει πάρα πολλά άτομα από την πασαρέλα αυτή, έχουν να λένε μόνο καλά λόγια. Οπότε ένας συνδυασμός πολύ καλών ανθρώπων, επαγγελματιών και πολύ δημιουργία φτιάχνει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Σήμερα βρέθηκα εγώ εδώ να είμαι η παρουσιάστρια και χάρηκα πάρα πολύ που πέρασα σε αυτή τη μετάβαση και μπορούσα πια να το βλέπω με άλλο μάτι. Γιατί αυτό το φαντασμαγορικό σοου δεν το ζεις την ώρα που είσαι backstage. Το ζεις μόνο όταν είσαι πάνω σε σκηνή. Σίγουρα τα ευτράπελα γίνονται, αλλά από εκεί πέρα τα αντιμετωπίζουμε με χιούμορ και περνάμε καλά. Όταν είμαι πολύ ευτυχισμένος που έχω σπουδάσει στη Ζερφάμ. Με όλους αυτούς τους καθηγητές που με έχουν βοηθήσει να φτάσω εδώ που έχω φτάσει. Και ό,τι τους έχω ζητήσει είναι δίπλα μου. Η βραδιά αυτή προσωπικά εγώ ζήλευσα, θα ήθελα να δείξω. Αυτό τα λέει όλα, ήταν όλα πάρα πολύ καλά, και ο χώρος και η μουσική και τα μοντέλα και τα ρούχα και τα παιδιά όλα. Ήταν μια πολύ ωραία βραδιά που του χρόνου θα είμαι και εγώ μαζί σας. Αυτό είναι υπόσχεση? Είναι υπόσχεση, το έχω κάνει άλλη μια φορά, θα το ξανακάνω και δεύτερη.